Καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι Νίκος XP και πραγματικά θα ήθελα πριν προχωρήσουμε σε όλα όσα έχω να σας πω να σας ευχαριστήσω για την αγάπη που δώσατε στα 2 βίντεο που γυρίσαμε στην Craft Paints. Πραγματικά τα λατρέψατε και σας έχω υποσχεθεί πως θα ακολουθήσουν κι άλλα, αλλά μέχρι τότε κάτι αναπάντεχο συνέβη. Η Flugger, μια δανέζικη εταιρεία στον χώρο του χρώματος, η οποία πρωταγωνιστεί στον ευρωπαϊκό αλλά και στο παγκόσμιο χώρο, στη βιομηχανία του χρώματος τέλος πάντων, ήρθε σε επικοινωνία μαζί μας, καθώς έχει αποφασίσει να έρθει και να δραστηριοποιηθεί στην Ελλάδα. Έτσι λοιπόν, εκτιμώντας τη δουλειά που έχουμε κάνει μέσα σε πολύ λίγους μήνες, θα έλεγα ότι το κανάλι είναι σχετικά μικρό, δεν έχουμε κλείσει καν εξάμηνο, μας έστειλε όλη σχεδόν την γκάμα των προϊόντων της για να τη δείξουμε σε εσάς. Αυτό βέβαια δεν μπορεί να συμβεί σε ένα μόνο βίντεο, αλλά θα ακολουθήσουν 3 βίντεο, συνολικά δηλαδή 4 βίντεο, όπου εσείς θα μάθετε τι συμβαίνει όταν η πολύ υψηλή ποιότητα στο χρώμα συναντάει το σεβασμό για το περιβάλλον. Αλλά πριν φτάσουμε σε όλα αυτά, πρέπει να σας πούμε κάτι. Η Flugger αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε μια αναζήτηση εισαγωγέα, καθώς έχει πάρει απόφαση να έρθει και να δραστηριοποιηθεί όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε όλη την Νότια Ευρώπη. Εάν λοιπόν είσαι εισαγωγέας και βολιδοσκοπείς εταιρείες οι οποίες θέλεις να συνδυάζουν πολύ υψηλή ποιότητα στην ανάλογη βέβαια τιμή, τότε έχεις παραπάνω λόγους να δεις αυτό το βίντεο. Καθώς η Flugger από το 1783 που δημιουργήθηκε, κατάφερε μέσα σε αυτά τα χρόνια να είναι μία από τις νούμερο 1 εταιρείες στην Ευρώπη. Πριν προχωρήσουμε λοιπόν, δες το παρακάτω βίντεο, δες ποια είναι η Flugger, δες τι μπορεί να κάνει και επιστρέφουμε πίσω. Στον κόσμο του χρώματος υπάρχουν εταιρείες που ακολουθούν στενά την εποχή τους. Ωστόσο όμως, η καινοτομία έρχεται από εκείνες που αποφασίζουν να τη διαμορφώσουν. Η Flugger, η σκανδιναβική δύναμη στο χρώμα, ανήκει στη δεύτερη κατηγορία. Από το 1783 στη Δανία, στοιχείο που καθόρισε μέσα από λιτές και καθαρές γραμμές την αισθητική ολόκληρης της Ευρώπης, ξεκίνησε ένα ταξίδι που άλλαξε για πάντα τον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε το χρώμα. Η Flugger δεν γεννήθηκε για να βάψει τοίχους. Γεννήθηκε για να δώσει μορφή στην καθημερινή μας ζωή και να δημιουργήσει ποιότητα που να νικάει τον χρόνο. Με τα χρόνια, η εταιρεία αναπτύχθηκε σε τέτοιο βαθμό που κατέκτησε την Ευρώπη αλλά και τον υπόλοιπο κόσμο, χτίζοντας εργοστάσια στη Δανία, τη Σουηδία, την Νορβηγία, την Πολωνία αλλά και την Κίνα, εξασφαλίζοντας την ίδια απαράμιλη ποιότητα παντού. Για δεκαετίες υπήρξε νούμερο 1 δύναμη στη Ρωσία, μέχρι που ο πόλεμος έβαλε ένα προσωρινό τέλος σε αυτή την πορεία. Η επιρροή της όμως δεν σταματά εδώ. Η σκανδιναβική αισθητική, η φιλοσοφία της απλότητας, της φυσικότητας αλλά και της αρμονίας διαπέρασε τα χρώματα της Flugger σε σπίτια σε ολόκληρο τον κόσμο. Σήμερα έχει διαπεράσει τη σύγχρονη μόδα στη διακόσμηση, την αρχιτεκτονική αλλά και το σύγχρονο lifestyle. Ο τρόπος με τον οποίο ζούμε, ντυνόμαστε, αλλά και ο τρόπος με τον οποίο φτιάχνουμε το χώρο μας, όλα φέρνουν αυτή την υπογραφή της λιτής αλλά αυθεντικής γραμμής. Η Flugger δεν παράγει απλά χρώματα. Δημιουργεί ένα σύστημα επιφανειών, χρώματα συνδυαστικά με αστάρια, στόκους και βερνίκια που λειτουργούν όλα μαζί σαν ένας ζωντανός οργανισμός. Υλικά όπως το Flugger Dexo, η premium εσωτερική σειρά με αντοχή στο πλύσιμο, υπέροχο matte φινίρισμα χωρίς γυαλάδες και φυσικά χαμηλές εκπομπές VOC, παντρεύοντας την υγεία με την αισθητική. Flugger Facade, η ασπίδα απέναντι στο χρόνο, ανθεκτικό στη βροχή αλλά και όλες τις αντίξωες καιρικές συνθήκες όπως και τον ήλιο, φροντίζει η επιφάνεια να αναπνέει χωρίς ξεφλουδίσματα και φυσικά διατηρώντας την απόχρωση αυθεντική. Οι στόκοι και τα αστάρια έρχονται να χτίσουν το υπόβαθρο για να μπουν τα προϊόντα της Flugger, φτιαχμένα για επαγγελματίες που ζητούν την τελειότητα από την πρώτη κιόλας στρώση. Ενώ τόσο τα βερνίκια όσο και τα χρώματα ξύλου και μετάλλου σέβονται τη φύση, αναδεικνύουν το υλικό και το προστατεύουν για πάντα. Εκεί όμως που η Flugger πραγματικά καινοτομεί είναι ο τομέας της υγείας. Ανέπτυξε χρώματα ειδικά πιστοποιημένα από τον Asthma Allergy Nordic για ανθρώπους με άσθμα και αλλεργίες. Προϊόντα χωρίς βλαβερές ουσίες, οσμές και με μηδενικές εκπομπές θητικών ενώσεων. Χρώματα που δεν φροντίζουν μόνο τον τοίχο, αλλά και αυτούς που αναπνέουν μέσα στους τοίχους. Γι' αυτό η Flugger ξεχωρίζει. Δεν πουλάει απλώς χρώματα. Προσφέρει ποιότητα, διάρκεια, εμπιστοσύνη, βιωσιμότητα και σέβεται τον αέρα που αναπνέεις. Και αν αναρωτιέσαι γιατί θα έπρεπε να γνωρίζεις τη Flugger, η απάντηση είναι γιατί έχεις να κάνεις με μια εταιρεία που είναι κάτι περισσότερο από μια εταιρεία χρωμάτων. Μέσα από τη δύναμη που έφερε τη σκανδιναβική λιτότητα να ορίζει την αισθητική κάθε οικίας, είναι απόδειξη ότι το χρώμα μπορεί να γίνει και αυτό
μέρος της ζωής σου. Η Flugger δεν βάφει απλώς τους στίχους σου, αλλά χρωματίζει τις αναμνήσεις σου. Χρωματίζει τα συναισθήματά σου και αυτά τα χρώματα παρεμένουν ανεξίτηλα στο μέλλον. Η Flugger είναι το χρώμα του αύριο, σήμερα. Όπως λοιπόν μπορεί ήδη να έχετε αρχίσει να το ψυχανεμίζεστε, η Flugger είναι μια εταιρεία πάνω από το premium. Πάνω δηλαδή από την ποιότητα πολυτελείας στην οποία συνηθίζουμε να πουλάμε στην Ελλάδα. Είναι κοντά στην Benjamin Moore. Είναι κοντά στην ποιότητα, είναι μακριά από την τιμή προς τα πιο χαμηλά. Η στρατηγική λοιπόν, όπως μπορεί να καταλάβετε και από το βίντεο με την οποία η Flugger δημιουργεί τα προϊόντα της, δεν έχει να κάνει με τη μαζικότητα. Δεν την ενδιαφέρουν οι μεγάλοι όγκοι πωλήσεων. Η Flugger έχει ανάγει το χρώμα σε τέχνη και δεν θα έλεγα απλά τέχνη, ίσως σε ένα αμάγαλμα τέχνης και επιστήμης, καθώς μέσα από τον παραδοσιακό σκανδιναβικό τρόπο σκέψης θέλει να δημιουργεί έργα τα οποία αντέχουν στο χρόνο. Θέλει να αποτυπώνει αποχρώσεις οι οποίες δεν θα αποχρωματιστούν με τον ήλιο. Θέλει να δημιουργεί επιφάνειες οι οποίες θα ταξιδεύουν το χώρο σας και θα γίνονται αναπόσπαστο μέλος των αναμνήσεών σας. Τι ακριβώς υλικά λοιπόν παράγει η Flugger? Η Flugger παράγει τόσο πλαστικά πολυτελείας, όσο και ακριλικά εξαιρετικής αντοχής, με ελαστικά και σιλικονούχα προϊόντα. Τα πλαστικά της ΔΕ ξεχωρίζουν για τη φιλικότητά τους προς το περιβάλλον, όχι όμως μόνο ως προς το περιβάλλον, αλλά και εσάς τους ίδιους, καθώς, όπως είδατε και στο βίντεο, έχει φτιάξει πλαστικό που είναι ιδανικό για ανθρώπους οι οποίοι έχουν άσθμα. Μπορεί να μην το ξέρετε, αλλά τα χρώματα με τα οποία βάφουμε τους τοίχους μας παραμένουν ζωντανά πολλούς μήνες μετά την εφαρμογή τους. Ανασένουν δηλαδή και αυτά μαζί με εμάς. Έτσι λοιπόν, από την αρχή της τοιχοποιίας μέχρι το τελικό αποτέλεσμα, το αστάρι, τον στόκο και το τελικό προϊόν, δημιουργείται μία αλυσίδα η οποία φτάνει στον αέρα που αναπνέεται. Με τη Flugger να έρχεται και να διαφοροποιείται από τον ανταγωνισμό, στοχεύοντας να σας δώσει την καλύτερη ποιότητα αέρα μέσα στο σπίτι σας. Προφανώς, έχουμε αντίστοιχη ποιότητα με την ανάλογη έμφαση που χρειάζεται στις μεταλλικές, στις ξύλινες επιφάνειες, αλλά και στις διακοσμήσεις, όταν δηλαδή θέλουμε να κάνουμε έναν τοίχο ομορφότερο από τους υπόλοιπους. Πώς όμως θα δούμε όλα αυτά τα προϊόντα για τα οποία σας έχω μιλήσει σφαιρικά? Κάθε ένα προϊόν θα το παρουσιάσουμε με τον ανάλογο τεχνίτη. Με έναν τεχνίτη ο οποίος θα έχει την εμπειρία που εμείς θέλουμε, έτσι ώστε να μας πει αν όντως αξίζει ή όχι τα χρήματά του. Και εννοείται βέβαια πως θα ακολουθήσει και εφαρμογή σε κάθε υλικό που θα σας παρουσιάσουμε, αλλά και τα πολύ αγαπημένα σας giveaway. Αυτά δηλαδή, τα οποία έχετε αγαπήσει στο κανάλι μας και παίρνετε μέρος σε όλους μας τους διαγωνισμούς. Αν και τα προϊόντα δεν μπορούν για την ώρα να πωληθούν σε εσάς, αυτό τα κάνει πολύ δελεαστικά μεταξύ μας, ό,τι δεν μπορείς να αγοράσεις, αυτό θέλεις να πάρεις. Δεν μπορούν όμως να πωληθούν σε εσάς, καθώς όπως σας είπα πριν, δεν υπάρχει ακόμα ένας επίσημος διανομέας, η εταιρεία δηλαδή ανιχνεύει και αυτή από το καλοκαίρι ποιος μπορεί να είναι καλός για να έρθουμε σε παντριά. Ωστόσο, μπορώ να σας πω πολύ χοντρικά πού θα κυμανθούν οι τιμές όταν πλέον τα προϊόντα θα είναι διαθέσιμα προς αγορά από εσάς. Εάν λοιπόν θέσουμε ως ταβάνι το ένα γαλόνι της Benjamin Moore, το οποίο κινείται πάνω από 100 ευρώ, και ως βάση ένα κουβά Vitex είναι ο πάλι, το οποίο πηγαίνει στα 35 ευρώ, με τη λογική ότι το ένα είναι 6 κιλά και το άλλο είναι 15 κιλά, οι δεκάλιτροι κουβάδες της Flugger κυμαίνονται κάπου στη μέση. Κάπου δηλαδή στα 90 με 100 ευρώ. Είναι αρκετά πιο ακριβή από τα ελληνικά προϊόντα? Θα έλεγα ναι. Είναι όμως και σημαντικά οικονομικότερη από το να βάλεις ένα Benjamin Moore? Επίσης ναι. Αποτελεί για εμένα μια οριακά προσιτή πολυτέλεια για κάποιον που αγαπάει πάρα πολύ το χώρο του και θέλει οι τοίχοι του να παραμένουν ακέραιοι με το πέρασμα των χρόνων. Εάν λοιπόν όλα όσα σου είπα σε έψησαν, και αφού δεν μπορώ να σου δώσω και τη δυνατότητα να τα αγοράσεις, γιατί αυτά εδώ δεν θα είναι για πούλημα, γιατί όχι να μην τα κερδίσεις? Όλα τα σχόλια τα οποία θα είναι κάτω από αυτό το βίντεο θα είναι απαραίτητα για να λάβετε μέρος στο giveaway των επόμενων βίντεο. Δηλαδή, για να μπορέσετε να πάρετε μέρος στο giveaway που θα κάνουμε παράδειγμα για το ακριλικό σιλικονούχο ή για το πλαστικό, το οποίο είναι κατάλληλο για άτομα που έχουν άσθμα ή ακόμα και για τα
ντουκοχρώματά μας, θα πρέπει προηγουμένως να έχετε σχολιάσει και σε αυτό το βίντεο. Σε αυτό το βίντεο δεν θα κάνουμε κάποιο giveaway, αλλά πρέπει και εσείς να μας δείξετε ότι όντως σας ενδιαφέρει η Flugger, ότι όντως θέλετε να μάθετε πράγματα για αυτήν και ότι θα συνεχίσετε να μας παρακολουθείτε, όπως βέβαια κάνετε και στο εγγύς μέλλον. Πείτε μου λοιπόν από κάτω πώς σας φανήκανε τα προϊόντα, θα πληρώνατε για αυτά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, όχι μόνο για εμένα, αλλά και για τους ανθρώπους που θα θελήσουν να γεφυρώσουν την Ελλάδα με τη Δανία και να φέρουν τα προϊόντα της κοντά σε εσάς. Καλή σας συνέχεια και τα λέμε στο επόμενο.